Μίνι μαθήματα Ισπανικών. Τι είναι αυτά? Θα σου πω, αφού πρώτα μου πεις εσύ. Ναι, εσύ. Έχεις βαρεθεί να ξεκινάς Ισπανικά και να τα αφήνεις στη μέση? Μήπως έχεις κουραστεί από τον όγκο των μαθημάτων και του διαβάσματος που χρειάζεται για να επιτύχεις να τα μάθεις? Ή ίσως να έχεις μάθει Ισπανικά στο παρελθόν και αυτή τη στιγμή να μην θυμάσαι πλέον τίποτα. Πιθανόν η καθημερινότητά σου παρά είναι φορτωμένη για να εντάξεις και τα Ισπανικά στη ζωή σου. Αυτά τα προβλήματα έρχονται να λύσουν τα μίνι μαθήματα των Ισπανικών ή αλλιώς mini lecciones de español. Για όσους λοιπόν επιθυμούν πολύ να μάθουν Ισπανικά, για όσους θέλουν να μάθουν γρήγορα, εύκολα, μεθοδικά και κυρίως αξιόπιστα, για όσους θέλουν να πάρουν ένα πρώτο πτυχίο, για όσους θέλουν να ανανεώσουν την ήδη υπάρχουσα γνώση τους, για όσους θέλουν να κάνουν ένα ταξίδι στην Ισπανία ή για όσους θέλουν να ασχοληθούν με τον τομέα του τουρισμού και να συνεννοούνται με τους τουρίστες από την Ισπανία και τη Λατινική Αμερική, αλλά και για πολλούς άλλους, τα μίνι μαθήματα των Ισπανικών είναι η ιδανική σειρά μαθημάτων για σας. Πρόκειται για ένα αυτοβασισμένο σύστημα μαθημάτων. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι live μάθημα, οπότε μπορείτε να μάθετε οπουδήποτε και οποτεδήποτε θέλετε. Βίντεο μαθήματα, ασκήσεις, έξτρα υλικό, θα γίνουν όλα δικά σας. Μαζί θα καλύψουμε γραμματική, λεξιλόγιο, προφορά, πολιτισμό και άλλα πολλά. Γρήγορα, εύκολα, μεθοδικά, με μικρά μαθήματα για να μην κουραζόμαστε. Απευθύνονται σε όσους δεν ξέρουν καθόλου τη γλώσσα ή ξέρουν ήδη λίγα Ισπανικά. Όμως, οι εγγραφές κλείνουν σύντομα. Μην το χάσετε. Θα βρείτε όλες τις πληροφορίες στο link στη λεζάντα. Ας μάθουμε μαζί Ισπανικά. Vamos!